Επιστρέψουμε εδώ στη συχνότητα του ηχού FM 99,8. Παρασκευή σήμερα και μαζί μας έχουμε τον Άγγελο Φασουλάκη. Γεια σου, Άγγελε. Γεια σου, Ζέτα. Βάρε πιο κοντά το μικρόφωνο, σε παρακαλώ. Όχι, Παναγία μου. Άγγελε, το βιάζει πολύ. Σ' ακούω. Να μ' ακούνε και οι ακροατές, τους χαιρετούμε και αυτούς. Λοιπόν, έχουμε συνηθίσει κάθε Παρασκευή να σε έχουμε εδώ μαζί μας, να μιλάμε για πάρα πολύ ενδιαφέροντα θέματα και θα θέλαμε σήμερα να μας πεις γιατί έχεις έρθει και γιατί θα μιλήσουμε. Δεν τα κάνεις βοητό στα αυτιά σου ή όχι? Όχι. Ακούω αντίλαλο εγώ? Α, καλά τον ακούω, εδώ μέσα ακούγεται αντίλαλος. Μπράβο, ναι. Ρε Ρινιό, φτιάξματος. Τι θα μιλήσουμε σήμερα? Για μία πρόταση ενάντια στα αντιβιωτικά. Wow. Wow. Ναι, η αλήθεια είναι ότι το έχουμε παρακάνει με τα αντιβιωτικά. Νομίζω το ακούμε, το γνωρίζουμε, αλλά μόλις αρρωστήσουμε, αντιβιωτικό θέλουμε. Ναι. Το ζητάει ο οργανισμός μας. Κάνει το παιδάκι, ας πούμε, ένα βιχαλάκι, ένα πυρετό, τρέχουμε κατευθείαν. Και αν δεν δώσει ο παιδίατρος, Παναγία μου, θα πάμε σε άλλο γιατρό. Άμα να βρούμε τον καλό που θα μας δώσει την αντιβίωση. Ναι, είναι ένας χαμός γίνεται. Δηλαδή, άμα ακούς και κάποιους ανθρώπους πάνε σε ένα γιατρό της προκοπής που λέει, ξέρεις, είναι ίος, δεν κάνει. Όχι, θα πάει αυτή να βρει μέχρι να της δώσουν την αντιβίωση να το πάρει. Και έχουμε καταλήξει ένα μοτίβο που θα μας οδηγήσει σε ανώμαλα ρήματα όμως. Ναι. Δηλαδή, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας λέει ότι άμεσα πρέπει να προχωρήσουμε στη μετά-αντιβιωτική εποχή. Δηλαδή, πρέπει κάτι να γίνει γιατί τα μικρόβια γνωρίζουμε ότι έχουν συνηθίσει τα περισσότερα αντιβιωτικά. Βιώνουμε ότι οι ανθρώποι μας εντατικές πεθαίνουν από ενδονοσοκομιακές λοιμώξεις, δηλαδή κολλάνε μικρόβια της μονάδας τα οποία δεν τα καλύπτουν τα αντιβιωτικά. Ναι. Αν δεν το γνωρίζουμε, ας ρωτήσουμε όποιους έχουν συγγενείς σε μονάδες. Μπαίνει ο άρρωστος για ένα θέμα και ο νούμερο ένας κίνδυνος δεν είναι το πρόβλημα του, είναι να μην κολλήσει μικρόβιο, ναι, από αυτά που υπάρχουν ήδη. Γιατί άλλο το μικρόβιο που έχει στο σπίτι σου και άλλο το μικρόβιο της εντατικής που έχει δοκιμαστεί με όλα τα αντιβιωτικά που υπάρχουν και τα έχει ανθεκτικό, δηλαδή είναι πάρα και πολύ. Τα έχει εξελίξει και έχει μετατρέψει τα γονίδια του έτσι ώστε να μην το πειράζουν πια. Έτσι λοιπόν είναι νούμερο ένας κίνδυνος θανάτου στις εντατικές τώρα ή ενδονοσοκομιακές λοιμώξεις. Και βιώνω αρκετά συχνά περιστατικά τέτοια που ο άρρωστος πάει καλά, αλλά μετά από λίγες μέρες κολλάει την ενδονοσοκομιακή, πάει ο πίσω, παίρνει αντιβιωτικά, ξαναφτιάχνει, κολλάει το δεύτερο μικρόβιο και συνήθως καταλήγουν. Και όλοι αναζητάνε όλοι. Ψευτιές που λέω πάλι, δεν αναζητούν όλοι, αλλά περισσότεροι άνθρωποι αρχίζουν σιγά σιγά και ψάχνουν τα εναλλακτικά. Τι μπορώ να χρησιμοποιήσω έναντι ενός αντιβιωτικού που μπορεί όμως να πιάσει ιούς, αλλά μπορεί και μικρόβια ταυτόχρονα. Να εξολοθρεύσει εννοείς. Βέβαια, να τα καταστήλει και να τα σκοτώσει. Ένα από αυτά που κυκλοφορεί χρόνια στον πλανήτη Γη και το χρησιμοποιούν και οι άνθρωποι πάρα πολλές εκατονταετίες και είναι η προπόλη, ναι, από τις μέλισσες. Νομίζω πολλοί την έχουν ακούσει, πολλοί την έχουν χρησιμοποιήσει, έχουν δοκιμάσει είτε από το στόμα είτε σε προϊόντα από το δέρμα με πρόπολη. Και τα θαύματα που μπορεί να συναντήσει κάποιος από ένα καλό προϊόν πρόπολης, γιατί όπως και αυτό. Πρέπει να ψάξεις να βρεις το κατάλληλο. Δεν είναι μόνο να βρεις το κατάλληλο. Φαντάζομαι ότι το πώς την επεξεργάζει την πρόπολη, άλλο το να γράφεις πρόπολη και άλλο το να έχεις πρόπολη. Ναι. Και η πρόπολη είναι και ένα φυσικό υλικό που θύρεται. Δηλαδή μέσα σε 2 χρόνια έχει εξανεμιστεί η δράση της. Ναι. Δεν μπορώ να έχω ένα σκεύασμα πρόπολης 5 χρόνια. Πάνω από 2 χρόνια, ούτε, ναι, να το πάρω από αυτόν που το έχει ήδη αποθηκεί 1-1,5 χρόνο, γιατί θα το πάρω και δεν θα μου δουλέψει στην ουσία. Ναι. Για να μην ξεχάσω, νομίζω ότι σημαντικό είναι να ξέρουμε, θα πούμε τι καλά κάνει, γιατί κάνει υπερβολικά πολλά καλά που δεν τα ξέρουμε σε πολλά συστήματα του ανθρώπινου οργανισμού, όμως μπορεί να πειράξει κιόλας, για φαντάσου, πειράζει κιόλας. Κοίταξε, το σημαντικό με την πρόπολη, όπως είπαμε, έχει πάρα πολλά θετικά και το σημαντικό είναι ότι πρέπει να τονίσουμε και τις αρνητικές επιπτώσεις που όλα μπορεί έχουν να αρνητικές, ναι, όλα. Και η πρόπολη θέλει λίγο προσοχή σε αυτούς που είναι αλλεργικοί στο τζίπημα της μέλισσας, όπως είναι, ναι, προσεκτική σε όλα τα προϊόντα της μέλισσας, στα περισσότερα μετά. Όχι ότι θα δημιουργήσει ντε και καλά αντίδραση, αλλά χρειάζεται μια προσοχή και επειδή εξορισμού η πρόπολη είναι ένα δυνατό προϊόν, σε μεγάλη πυκνότητα μπορεί να προκαλέσει έγκαυμα, φαγούρα, μπορεί να προκαλέσει ήδημα εκεί πέρα, αλλεργική αντίδραση γιατί είναι υπερβολικά δυνατή. Αν πάρεις ένα σκεύασμα που έχει μεγάλη περιεκτικότητα πρόπολης, μπορεί να δημιουργηθεί ερεθισμός, ναι, ή και κάψιμο ταυτόχρονα. Αλλά όχι ότι θα υπάρχει κάτι σημαντικό και κάτι φοβερό, ρε παιδί μου, στον οργανισμό μετά. Ναι.
Τώρα πολλοί μπερδεύουν την πρόπολη και με το κερί, γιατί σαν υφή ψιλομοιάζει. Και πολλοί μελισσοκόμοι, ειδικά καινούργιοι, δεν ξέρουν να την ξεχωρίσουν. Στην ουσία, γιατί έχει μια πολύ ιδιαίτερη σχέση με το κερί, και επειδή στην πρόπολη μέσα να κατέβουν οι μέλισσες και κερί, και δύσκολα το ξεχωρίζουν. Είναι σημαντικό να καταλάβει κάποιος ότι το όνομά της πρόπολη έχει βγαλθεί γιατί οι μέλισσες τη χρησιμοποιούν πριν την πόλη τους. Προ-πόλης. Μάλιστα. Δηλαδή στην είσοδο της, στις άγριες κυψέλες που κάνανε οι μέλισσες σε τρύπες δέντρων, χώμα και από εδώ και από εκεί, ναι, για να φρενάρουν τα μικρόβια που μπαίνανε, γιατί θέλουν ένα πολύ καθαρό περιβάλλον για να γεννήσει η βασίλισσα, να μην κολλάνε μικρόβια, τα σκουλικάκια τους κτλ. Έχριζαν την είσοδο της πόλης τους, της φωλιάς τους, της κυψέλης τους με πρόπολη. Ό,τι και μικρόβια να κουβαλάνε και οι μέλισσες που γυρίζανε με τα ποδαράκια τους τόσο κόσμο, πατώντας πάνω σε αυτό το επίχρησμα που κάνανε, καταστραφόταν τα περισσότερα βακτήρια. Εάν τυχόν επίσης ένας εισβολέας έμπαινε μέσα στην κυψέλη, τον χτίζανε με πρόπολη, τον κατακεραυνώνανε εκεί πέρα με τα κεντριά και μετά τον χτίζανε με πρόπολη και τον μουμιοποιούσανε. Και γι' αυτό, ας πούμε, και οι αρχαίοι Αιγύπτιοι που κάνανε τις ταριχεύσεις τους χρησιμοποιούσαν την πρόπολη, το είχαν αντιγράψει από τη φύση. Αφού μπορεί η μέλισσα να παστουρώσει ένα μποντικό και να τον κάνει μούμια με την πρόπολη, την χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα, οτιδήποτε δημιουργεί ένα ισχυρό περιβάλλον αντισηψίας, γιατί από τι κινδυνεύει ένα σώμα, από τα μικρόβια, από τα μαμούνια, από τις μύγες, από αυτά να σαπίσει. Εάν αυτό μπορεί να σου σκοτώσει τόσα βακτήρια και να σε κάνει να κάνει ένα ιστό να κρατά χρόνια, πάει να πει ότι έχει ιδιαίτερες δυνάμεις. Ναι. Ωραία. Δηλαδή, πέρα από ότι μπορεί να σταματήσει τη διαδικασία φθοράς των κυττάρων και να σκοτώσει ένα κάρο βακτήρια, γιατί τα βακτήρια είναι και ο ιός και το μικρόβιο και ο μύκητας, τότε είναι ένας τεράστιος σύμμαχος. Συνάντησα, ας πούμε, μια γιατρό στα Χανιά, δουλεύει σε ένα κέντρο υγείας. Μου λέει, εμένα μου έρχονται, μου λέει, με τα περιστατικά, ξέρω εγώ, κρυολογήματα, παιδάκια, γεννήτρια, τους κάνω κανένα και το σε βάζω πρόπολη κατευθείαν στο στόμα, μου λέει. Ναι. Και μου φάνηκε παράξενο, γιατί λέω, ρε παιδί μου, θα χρειαζόταν η πρόπολη να την παίρνω μερικές μέρες. Ναι. Ωραία. Και άρχισα να διαβάζω μερικές μελέτες όπου η πρόπολη είναι ικανή να σκοτώσει βακτήρια μέσα σε λίγες ώρες, αν κυκλοφορεί στον ανθρώπινο οργανισμό. Ότι μπορεί, ας πούμε, τον έρπη να τον εξεμποστανίσει σε 6 με 8 ώρες. Κάτι που δεν μπορεί να το κάνει αντιβιωτικό. Ναι. Αυτή όμως μπορεί. Ότι μπορεί να καταστρέψει το σταφυλόκοκο, το στρεπτόκοκο, τον πιογόνο, τον εντερόκοκο, τόσο την κάντιντα άλπιγκας. Είναι κακά μικρόβια, προκαλούν σημαντικές λοιμώξεις και φαντάζω ένα φυσικό προϊόν τι μπορεί να κάνει. Λέμε για τη φύση ότι κάνει πολλά, λέμε για τα βότανα, λέμε. Η πρόπολη λοιπόν είναι ένα από τα απανθίσματα των βοτάνων. Δηλαδή, καλή ώρα τέτοια εποχή, τρέχουν οι μέλισσες και συλλέγουν από την αλαδανιά τη ρητίνη, το λάβδανο. Από το θυμάρι, τις ρητίνες που βγάζει. Από την καρυδιά, από όλα τα φυτά, ό,τι σκάει ο κορμός και βγάζει ρητίνες, και οι ρητίνες είναι δυνατά συστατικά για το ανασωπητικό και τον οργανισμό, κουβαλάνε μαζί και ένα σωρό φλαβονοειδή και ένα σωρό βιταμίνες, πράγματα, θάματα, ισχυρές ουσίες. Τα ισχυρότερα, ας πούμε, ό,τι ένα φυτό έχει σαν δυνατό χαρακτηριστικό και αν σκάσει ο κορμός του ή από το άνθος του βγάζει αυτή τη ρητίνη, η μέλισσα αυτό συλλέγει. Και είναι ίσως ένα πολύ δυνατό μέσον για να θωρακίσουμε την υγεία μας. Γιατί αν το κάνει άμεσα και πάρα πολύ γρήγορα και δεν έχω και παρενέργειες, και δεν έχω και τη δυνατότητα το μικρόβιο να την αντιληφθεί και να εξελιχθεί και να τη συνηθίσει. Είναι ένας σύμμαχος αιώνιος. Σκότωνε μικρόβια από τότε μέχρι και σήμερα. Και αυτά τα πολύ εξελιγμένα μικρόβια δεν τις γλιτώνουν. Οπότε είναι πάρα πολύ καλά να ξέρω ότι η πρόπολη είναι ένα προϊόν φυσικό, προέρχεται από το φυτικό βασίλειο και η μέλισσα απλά το διαχειρίζεται, το συλλέγει. Δεν το διαφοροποιεί, δεν το επεξεργάζεται, απλά το μαζεύει από τη φύση και το αποθηκεύει στην κυψέλη της μέσα.
θα κολλήσει εκεί τα πλαίσια, θα, ό,τι σκισμάδα και χαράδρα έχει το ξύλο ή όπου είναι η φωλιά της, θα το γεμίσει να το χτίσει για να μην μπορεί μικρόβιο να εγκατασταθεί πουθενά. Να ευχωρήσει πουθενά, ναι. Ωραία. Και αν τυχόν κολλήσει κάποια αρρώστια, τότε συλλέγουν ακόμα παραπάνω πρόπολη και βάζουν παραπάνω πρόπολη μέσα στο μελίσι τους. Επίσης είναι χαρακτηριστικό ότι όταν η βασίλισσα γεννήσει το κελί και βγει η μέλισσα μέσα από το κελί, αυτές θα του περάσουν ένα επίχρησμα πρόπολης για να ξαναγεννήσει μέσα. Γι' αυτό και οι κερίθρες παίρνουν σιγά σιγά το μαύρο χρώμα, ναι, από το ξανθό του κεριού. Αυτές το χρησιμοποιούν κατά πολύ. Αν μπούμε στη διαδικασία τώρα οι άνθρωποι σαν άνθρωποι να χρησιμοποιήσουμε την πρόπολη, θα τη βρούμε είτε αυτούσια, δηλαδή μπορούμε από ένα μελισσοκόμα υποκαταστήματα την πάρουμε σαν σκληρό κερί. Δεν μπορούμε όμως εύκολα να τη διαχειριστούμε εμείς. Ωραία. Δηλαδή θα πρέπει εμείς οι ίδιοι ξανά να πάρουμε καθαρό ινόπνευμα, να κόψουμε την πρόπολη κομματάκια ψηλά, την βάλουμε σε ένα γυάλινο βάζο και να την ανακατεύουμε κάθε μέρα για ένα περίπου μήνα. Έτσι λοιπόν το ινόπνευμα μπορεί να διαλύσει τις ρητίνες, να τις ενσωματώσει μέσα στο υγρό αυτό και να μπορούμε να χρησιμοποιούμε μετά εμείς αυτό το υγρό, το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιούμε ανάλογα τη διάλυση 15 σταγόνες ή και 20 σταγόνες καθημερινά σε έναν άνθρωπο που έχει, είτε είναι κρυωμένος, είτε έχει αμυγδαλίτιδα, είτε έχει πνευμονία, είτε έχει διάρρεια. Δηλαδή στις διάρειες, στην ελκώδη κολίτιδα, στην όσο Κρόν, γενικά στις διάρειες, μετά από αντιβιωτικά που ξεγίνεται το έντερο, ναι, η πρόπολη έχει μια πολύ καλή ένδειξη και πολύ καλό αποτέλεσμα. Γιατί στην ουσία μπαίνει και καταστρέφει τα παθογόνα βακτήρια ενδοαυλικά πάρα πολύ γρήγορα. Άρα, ένας τρόπος είναι να την πάρω εύκολα από τα βιολογικά καταστήματα, από τα προϊόντα που πουλάνε ήδη φυτικά και εναλλακτικής ιατρικής, ξέρω εγώ, ή από τους ίδιους τους μελισσοκόμους που οι περισσότεροι πλέον γνωρίζουν και κάνουν για την πάρτη τους τέτοιο διάλειμμα και το έχουν μαζί, ή μπορείτε να τους το ζητήσετε. Εγώ... Το ινόπνευμα βέβαια λίγο τα χαλάει, δηλαδή... Όταν είναι καθαρό το ινόπνευμα, ναι, να μην σε χαλάει. Άμα είναι λοσιόν που είναι ανακατεμένα με διάφορα χημικά, να σε χαλά. Και αν θα πάρεις τώρα 10 σταγόνες, δεν σε βλάφτει. Ωραία, δεν θα γίνεις αλκοολικός από 10 σταγόνες ενόπνευμα. Ναι. Ωραία. Όπως σε πάρα πολλά σκευάσματα υπάρχει η αλκοόλη. Ναι. Είναι και δεν είναι ένα κακό, η υπερκατανάλωση της είναι η βλάβη της. Αλλά είναι ένα υλικό που το χρησιμοποιούμε κατά κόρον σε πάρα πολλά. Δηλαδή δεν με χαλάει εκεί, δεν με χαλάει στο λίκερ, ας πούμε. Ναι. Που θα πιω και πολύ. Δεν με χαλάει στη ρακή, που είναι πάρα πολύ. Δεν θα με χαλάσει, ας πούμε, στα ενόπνευματόδη. Εδώ λοιπόν θέλει όμως καθαρό ενόπνευμα και όχι αυτές τις λοσιόν τις φτηνές που κυκλοφορούν στα σούπερ μάρκετ, γιατί είναι επικίνδυνα. Ναι. Ωραία. Τώρα, φαντάσου, όταν πρωτοξεκίνησα εγώ με τις μέλισσες, λέω πρόπολη σιγά μωρέ. Παίρνω ένα κομματάκι λοιπόν από την Γυψέλη, το βάλα στο στόμα μου και ζαλίστηκα. Γιατί λέω, μωρέ, τι λίγο τώρα αυτό τι να μου κάνει. Πάρα πολύ δυνατό. Και έχει πάρα πολλές δράσεις. Δηλαδή θα δούμε ότι μπορεί να βελτιώσει δερματολογικά προβλήματα, είτε με κάποια προϊόντα που είναι σε κρέμες, σε αλυφές, σε λοσιόν που έχουν πρόπολη μέσα, ναι, είτε τα χρησιμοποιείς από το στόμα. Και μπορεί να βελτιώσει σίγουρα φαγούρες, την ακμή, τη φυματίωση, πλάκα λέει κάνεις. Μπορεί να βοηθήσει υπερβολικά την οστεοπόρωση. Έχουμε αρκετές μελέτες, όπως με πάρα πολλά στοιχεία της φύσης, για τον καρκίνο. Έχει ιδιαίτερη αντικαρκινική δράση και ιδιαίτερα τώρα έντερα και δεν ξέρω και εγώ, δεν συμμαζεύεται παρακάτω. Μπορεί να καταστρέψει, όπως είπαμε, πολλά παθογόνα κακά μικρόβια και έχει επιπλέον και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες, δηλαδή παυσίπονες, και αντισηπτικές, καθαριότητα ξέρω εγώ, και έχει και αντιοικές ιδιότητες, μπορεί να σκοτώσει και ιούς μαζί με τα μικρόβια. Δηλαδή είναι ένα πολύ εργαλείο. Μπροστά στην πιθανή ζημιά που θα κάνει, ας πούμε, αν κάποιος είναι αλλεργικός, είναι αμεληταίο το ότι μπορεί να μου προκαλέσει, ξέρω εγώ, αυτό. Οπότε είπαμε προηγουμένως ότι πρέπει να προσέχουν μόνο τα άτομα που έχουν κάποια αλλεργία σχετικά με τη τζίμπημα της μέλισσας. Μπορούν να τη χρησιμοποιήσουν, αλλά να έχουν το νου τους. Ναι. Ωραία, εάν δεν δημιουργηθεί κάτι, ρε παιδί μου. Για το τζίμπημα της μέλισσας έχει μυρμηγικό οξύ. Μέσα στην πρόπολη δεν θα βρει κάποιος, αλλά αν την πάρω από ένα μελισσοκόμο, γιατί οι μέλισσες, όπως κουνάνε τα πλαίσια, σκοτώνονται. Ναι. Ανάμεσα στα πλαίσια. Και
Παίρνω λοιπόν και παίρνω και τα κεντριά της μέλισσας μαζί και το σώμα της μέλισσας και μπορώ μέσα εκεί, στο διάλειμμα που θα κάνω, να ανακατευτεί το μυρμηγκικό οξύ μαζί με το διάλειμμα και να έχω όχι καθαρή πρόπολη. Ο μελισσοκόμος που θα βάλει την ειδική παγίδα και θα τη μαζέψει, αυτή είναι καθαρή πρόπολη, μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Μάλιστα. Αλλά αν αρχίζω να ξύνω τις κυψέλες και να παίρνω τα υπολείμματα που έχουν χτίσει μέλισσες δεξιά και αριστερά, θα πάρω και υπολείμματα από τις νεκρές μέλισσες που έχουν σκοτωθεί. Να. Και εκεί πέρα υπάρχει το μυρμηγκικό οξύ. Υπάρχει πιθανότητα να βρούμε, ναι. Ναι, και καλύτερα να προσέχεις. Όχι τίποτα φοβερό και ιδιαίτερο. Άρα λοιπόν είπαμε ότι μπορεί να βοηθήσει υπερβολικά σε ένα αντιβιωτικό. Ωραία. Από εκεί και πέρα. Είναι φοβερό το ότι η Γερμανία σε ένα πανεπιστήμιο της στην Χαϊδελβέργη έχουν και κάτι ονόματα, μπερδεύει και η γλώσσα σου. Δοκίμασαν την πρόπολη έναντι σε συγκεκριμένα μικρόβια που προκαλούν πολύ κακές καταστάσεις στον οργανισμό, όπως είναι και ο εντερόκοκκος και η κάντιντα άλπιντας, ο στρεπτόκοκκος, ο πιογόνος. Ωραία. Και ο σταφυλόκοκκος. Είδαν λοιπόν ότι σε λίγες ώρες μέσα μπορεί να σκοτώσει τα βακτήρια τα συγκεκριμένα. Και επίσης είδαν την έναντι δραστικότητα εναντίον αυτών των στελεχών των κακών μικροβίων. Δηλαδή πάρα πολύ έντονη δράση. Ναι. Δηλαδή φαίνεται από μακριά. Και έτσι λοιπόν μπορεί το συγκεκριμένο σκεύασμα μπορεί να χρησιμοποιηθεί έναντι των λοιμόξεων και των μολύσεων από τα συγκεκριμένα μικρόβια. Δηλαδή αντί για αντιβιωτικό μπορώ να χρησιμοποιήσω πρόπολη. Αφού το βλέπω να δουλεύει άμεσα και πάρα πολύ επιθετικά. Θέλω να συζητήσουμε όμως και για τα παιδιά. Δηλαδή, όταν ένα παιδί το βλέπουμε ότι αρρωσταίνει συνέχεια και έχει τις ιώσεις αυτές, έχει κάποιο κολλήσει κάποιο μικρόβιο ή τώρα, ας πούμε, και με τις παραλίες, τα φυλόκοκο, με τα παιδιά τι γίνεται? Σίγουρα μπορούν. Ξέρεις, είπα 15 με 20 σταγόνες. Τα παιδιά μπορείς να δώσεις 5, μπορείς να δώσεις 10, ανάλογα τη βαρύτητα. Μπορείς να ξεκινήσεις όμως από 3-4, να τις κάνεις 5-6, να τις πας. Μπορώ να παίρνω επί 15 μέρες συνεχόμενα πρόπολη. Ναι. Άντε 20 μέρες συνεχόμενα πρόπολη. Όχι για όλη μου τη ζωή. Ωραία. Είναι ένα δυνατό προϊόν το οποίο θα δουλέψει, δεν το χρειάζεσαι παραπάνω. Εάν έχω όμως ένα πρόβλημα του εντέρου, το οποίο είναι συνεχόμενο και χρόνιο, μπορώ να κάνω μικρότερη τη δόση μου και να την παίρνω περισσότερο καιρό. Σίγουρα μπορούν να πάρουν και τα παιδιά και σίγουρα να σου πω, Ζέτα, εγώ φοβάμαι την αντιβίωση, τις κορτιζόνες, τα αντισταμινικά και όλα αυτά που θα πάρει ένα παιδί, δηλαδή αυτά δεν πειράζουν. Εννοείται, αυτά και αν πειράζουν. Άρα λοιπόν, εάν έχω την πρόπολη δίπλα μου και με την πρόπολη μπορώ να έχω μια καλή άμυνα, γιατί να μην τη δοκιμάσω δηλαδή? Γιατί κάποιος να μου πει όχι, να μου το τεκμηριώσει γιατί όχι, αλλά μπορώ να τη δοκιμάσω. Αλλά εάν μπω στη διαδικασία να δοκιμάζω πρόπολη, ίσως δεν θα χρειαστεί να πάρω φάρμακο για το κρυολόγημα ή για το μικρόβιο που κόλλησα, γιατί πέρα από ότι σκοτώνει τα βακτήρια, έχει και δράσεις κατευθείαν στο νοσοποιητικό. Έχει πολλά φλαβονοειδή, έχει συγκεκριμένα στατικά που ξυπνούν το νοσοποιητικό, το ζωηρεύουν στην ουσία. Ναι. Άρα ο ίδιος ο οργανισμός αρχίζει να παίρνει χαμπάριντα του γίνεται και αρχίζει και αυτός να συντονίζει την άμυνα. Δηλαδή και με τον ένα τρόπο και με τον άλλο τρόπο έχει βελτίωση στο αποτέλεσμα. Άλιστα. Άρα ναι, εκεί θα μπω στη διαδικασία να το δω. Όσοι έχουν, ας πούμε, προβλήματα στο στόμα και παίρνουν στοματικά διαλύματα για να χαμηλώσουν, ξέρω εγώ, το pH από τη μια, τα βακτήρια από την άλλη, την κακοσμία και ξέρω εγώ. Αν μπούμε στη διαδικασία να δούμε τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος στη χρήση στο σπίτι μέσα με ένα στοματικό διάλειμμα, δεν το ξαναβάζω στο στόμα του. Δεν το χρησιμοποιώ. Είναι πάρα πολύ καλό να πατήσει κάποιος στο ίντερνετ χρήση στοματικού διαλύματος στην καθημερινότητα. Τι βρωμιές μπορεί να κάνει, τι μπορεί να λιώσει, τι μπορεί να καθαρίσει και θα πεις Παναγία μου, το βάζω στο στόμα μου. Και μετά θα βρεις και συγκεκριμένες μελέτες που θα δουν, ας πούμε, ότι πάω το τάδε πολύ καλό, ξέρω εγώ, στοματικό διάλειμμα προκαλεί καρκίνο σύμφωνα με τις τάδε μελέτες. Και λες αμάν. Στο αμάν λοιπόν πάλι η πρόπολη μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις σαν στοματικό διάλειμμα, αφού σκοτώνει τα βακτήρια σε λίγες ώρες. Ό,τι έχει στη στοματική κοιλότητα επίσης το ίδιο κάνει. Μόνο που ενεργοποιεί και το σάλιο και παράγεται παραπάνω σάλιο, διαλύονται οι ρητίνες μες στο σάλιο, κατεβαίνει στο λαιμό και πιάνει από τις αμυγδαλές και πάει κάτω. Δηλαδή έχει μια πολύ καλή αντισηπτική δράση στη στοματική υγιεινή και πάει κάτω. Και νομίζω είναι αρκετές συχνές το να κάποιο να έχει φαριγκίτιδες, να έχει αμυγδαλίτιδες, να έχει τέτοια κακά πράγματα, για τα παιδιά είναι αρκετά συχνά. Ναι. Το ίδιο μπορεί να δουλέψει όμως και στα αυτιά η πρόπολη με την, όταν κάποιο παιδάκι κάνει συχνές οτίτιδες. Γιατί αν ανεβάσει λίγο το ανασωπητικό του και έχει πολύ καλό βλενογόνο και είναι ξεπρισμένο στο λαιμό του,
τότε και για σταχιανές άλπιγγες που επικοινωνούν με τα αυτιά που βουλώνουν και κάνουν και αυτά τα χίλια δυο, έχει καλύτερη υγεία ακόμα και στα αυτιά. Αλληλένδετα είναι δηλαδή αυτά. Ο λαιμός ναι. με τη μύτη και το αυτί είναι, έχει σύνδεση. Ναι. Οπότε δεν παραξενεύομαι κάποιο που έχει μεγάλο πρόβλημα ότι του λένε κάνε πλύση από τη μύτη σου ναι. ή από το στόμα σου. Ή ακριβώς το ίδιο, να είναι η γμωρίτιδα πάνω και να πρέπει να πλύνω εγώ τη μύτη μου. Ναι. Ωραία. Να σου πω, να σε ρωτήσω εγώ τώρα κάτι άλλο. Πες ότι εγώ δεν έχω με θέματα ούτε με το έντερο ούτε με αυτά και ήθελα να κάνω πρόληψη. Δηλαδή... Μπορείς να παίρνεις πρόπολη. Ναι. Δεν είναι κακό, μπορείς να το παίρνεις. Μπορείς κάθε δύο μήνες να παίρνεις για 10 μέρες πρόπολη. Ωραία, ενισχύεις το νοσοποιητικό σου. Δηλαδή και οι διεργασίες που γίνονται της φθοράς μέσα στον ανθρώπινο οργανισμό, της γύρας των κυττάρων, τον εκφυλισμό των κυττάρων, της πιθανότητας ανάπτυξης καρκινικών νέων κυττάρων κτλ. Φλεγμονές που έχω, καλά είμαι, αλλά πονά το γονατό μου, πονά και το αυγενικό μου. Δηλαδή καλά είμαι, αλλά έχω τα προβληματάκια μου. Τα έχω. Απλά δεν τα αναγνωρίζω. Η πρόπολη λοιπόν, όπως και πολλά άλλα φυσικά προϊόντα, μπαίνουν στη διαδικασία να συνεισφέρουν στο κάτι τι στο λίγο τους. Να βελτιώσουν λίγο από εδώ, λίγο από εκεί και να προλάβουμε τις φθορές ή τις μεταλλάξεις. Και έτσι λοιπόν γλιτώνεις κατά πολύ το κακό που θα σου έρθει αργότερα. Ή αν σου έρθει αργότερα, θα σου έρθει πολύ παρά αργότερα. Ανάλογα με το τι κάνεις. Κουβεντιάζαμε προχτές με έναν άνθρωπο για ένα άλογο που έχει και το οποίο έχει γεννήσει και στη φάση αυτή που είναι αρχίζει να αδυνατίζει, να τρώει ελιές που δεν έτρωγε, να τρώει τα κόπρανά του που δεν τα έτρωγε, παρόλο που το ταΐζω. Ναι. Μα γιατί δεν τα παθαίνανε παλιά, λέει, αυτά και τα παθαίνουν τώρα? Γιατί παλιά πέραν το άλογο, πηγαίναν στη δουλειά, το αφήναν και έβοσκε εκεί. Και τι έβοσκε? Ό,τι να ήταν γύρω γύρω. Και κάνουμε, λέει, αποπαρασίτωση του εντέρου. Και γιατί πρέπει να βάζουμε άλλη φέστηση? Είχαν, λέει, παλιά. Δίνανε, λέει, στα γαϊδούρια και στα άλογα, στα μοντάρια, δίνανε τέτοια πράγματα. Λέω, όχι, γιατί η φύση τα είχε ήδη και τρώγανε τα χόρτα, τα βότανα κτλ. Τα οποία κατέστραφαν τα βακτήρια ναι. μέσα από το έντερο. Γιατί δεν το κάνει μόνο η πρόπολη να σκοτώσει τα βακτήρια και ξέρω εγώ. Έχει και άλλα βότανα, χόρτα τα οποία έχουν ισχυρή τοξική δράση στα παράσιτα του έντερου. Οπότε ξέρανε και μάλιστα γνωρίζαν και πηγαίνουν τα τρώγανε εκείνη την περίοδο. Αναγνωρίζουν τα ζώα ποια φυτά κάνουν τι. Και θα τα δεις καμιά φορά, μου έλεγε κάποια φορά ένας, λέει ότι είχα μπαλωτάρει ένα λαγό από βραδύς και μου φύγε και πήγα την άλλη μέρα και ήταν εκεί, τον εσκότωσε. Ναι. Είχε μασίσει, λέει, φύλλα φασκομιλιά και τα είχε χώσει μέσα στις τρύπες που του είχαν κάνει τα σκάλια. Το φασκομιλόλαδο είχε παυσί πονή δράση και αντιβακτηριδιακή. Βλέπεις ότι τα ζωντανά ξέρουνε. Και θα τρέξουν να πάνε να δροσιστούν άμα πονάει η κοιλιά τους, άμα έχουν δυσκυλιότητα, ναι. τα σκυλιά τρώνε πράσινα χόρτα. Και έτσι αντιμετωπιζόταν τα προβλήματα. Έτσι λοιπόν και εμείς σήμερα, καλά είμαστε, αλλά κάνουμε περιορισμένα πραγματάκια και μας χτυπάνε οι παθήσεις αργότερα την πόρτα. Γιατί και εμείς δεν κάνουμε αυτό που κάνανε οι παλιοί. Τώρα έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου να λέω για την γλιστρίδα σε τόσο κόσμο που έχει τόσα προβλήματα. Γλιστρίδα. Γλιστρίδα και πάλι γλιστρίδα. Ναι. Κάποιοι όμως που τη χρησιμοποιούν εδώ και δύο χρόνια που το κουβεντιάζουμε είναι πολύ φαν. Δηλαδή μου λένε έχω αλλάξει πολλά πράγματα. Σίγουρα η χοληστερίνη, αλλά η διάθεση, η μνήμη και όλα αυτά είναι πολύ καλύτερα. Άρα λοιπόν αντί να φθύρομαι, φτιάχνουμε. Για να φάει και το μουλάρι λίγο γλιστρίδα, ξέρω εγώ, για να φάει τον άγκρουστο που λέμε εμείς την αγριάδα, εμείς θα πάρουμε την αγριάδα, καθαρίσουμε τα νεφρά μας, να πούμε. Ναι. Να ρίξουμε τη χοληστερίνη μας, να βελτιώσουμε την υγεία του σηκωτιού. Μα το μουλάρι δεν το τρώει από μοναχό του. Δεν χρειάζεται να μάθει ότι είναι καλό γι' αυτό. Και εδώ πρέπει να πείσουμε τώρα εμείς αν η πρόπολη είναι καλή. Αν τα βότανα είναι καλά. Αν ναι. η φύση θεραπεύει. Αυτό έκανε χρόνια. Γιατί αλλιώς δεν θα υπήρχε ζωή στον πλανήτη. Όπως και στις μέρες μας υπάρχουν κάποιες φυλές απομονωμένες που ζουν. Αλίμονο αν πάμε εμείς να τους κολλήσουμε τα μικρόβια που εμείς έχουμε. Γιατί αυτοί έχουν μάθει να εξελίσσονται αρμονικά με τη φύση χρόνια τώρα. Άρα η λύση είναι εκεί. Εμείς που απομονωνόμαστε σαν το άλογο που το μαντρώνεις, το ταΐζεις μόνο φύραμα, ξέρω εγώ, και τριφύλι. Έχει ανάγκη να φάει και κάτι άλλο. Ναι. Και εσύ, άμα τρως μόνο πατάτες, την πάτησες κι εσύ. Κατάλαβες, δεν είναι η μονοφαγία, δεν δύο πράγματα καλό. Έτσι λοιπόν και η φύση θεραπεύει και δεν θεραπεύει με ένα ή δύο πράγματα που έχει. Είναι πάρα πολλά. Ένα από αυτά τυχαίνει να είναι και η πρόπολη. Και νομίζω ότι δεν έχω ακούσει αρνητικά πράγματα για την πρόπολη από κανέναν.
Ούτε θέμα δυσπιστίας. Όχι, ούτε απλά θέμα... δεν μπαίνει στη διαδικασία. Δηλαδή, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε μέσα από αυτή την εκπομπή είναι να λέμε και να ξαναλέμε ορισμένα πράγματα για να αποτυπωθούν μέσα στο μυαλό του κάθε ακροατή. Ναι, και αυτό τα επαναλαμβάνουμε συχνά. Την Πρόπολη, όλοι λίγο πολύ γνωρίζουμε ότι κάνει καλό και πόσο μάλλον και όλα τα υποκατάστατα, τα παραπλήσια του, που βγαίνουν από τη μέλισσα. Mm-hmm. Είτε το μέλι είναι, είτε η γύρι. Οπότε, νομίζω δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να πάμε να το ψάξουμε. Να πάμε να το εντάξουμε στην καθημερινή μας διατροφή, όπως είπες. Αυτό είναι άλλο τώρα. Ναι. Το να γνωρίζω, το να μαθαίνω, μέχρι να το κάνω πράξη είναι η μέρα με τη νύχτα. Όταν θα σου κάτσει το στραβό, θα λες: Άνε, το ξέρα εγώ και δεν το έκανα. Το ξέρα. Και μετά φταίει άλλος που σε βρήκε το κακό, και όχι εσύ που δεν το έκανες, να πούμε. Ναι. Κάπως έτσι είμαστε και υπεύθυνοι για τους ανθρώπους που είναι γύρω μας, που εμείς ορίζουμε το διαιτολόγιο τους. Και όταν θα πάει κάτι στραβά με αυτά, καλή ώρα τώρα τα παιδιά που δίνουν εξετάσεις ή πανελλήνιες, τα βλέπεις ότι είναι πάρα πολύ στρασαρισμένα, πολλές ώρες διαβάσματος, πολύ άγχος, και εκείνη η μάνα δεν ξέρω αν έχει αντιληφθεί τι θα πρέπει να κάνει σε αυτό το παιδί για να μπορεί αυτός ο εγκέφαλος να αφομοιώνει. Ναι. Να μπορεί καταρχήν να έχει αρκετά αντιοξειδωτικά για να βγάζει τις ελεύθερες ρίζες. Αν δεν τις βγάλει, δεν μπορεί να αποθηκεύσει ο εγκέφαλος. Φρενάρουν τα εγκεφαλικά κύτταρα. Διαβάζει το παιδί, ξαναδιαβάζει το παιδί, ξαναδιαβάζει το παιδί. Το αποτέλεσμα, τίποτα. Πήγαινε στο ένα φροντιστήριο, πήγαινε και στο άλλο. Για όμως φρόντισε πολλά αντιοξειδωτικά. Για φρόντισε να δώσεις πολύ βιταμίνη B. Για δώσε ωμέγα 3. Ναι. Δώσε λίγο Q10. Με πήρα σήμερα μια, μου λέει: Πού μπορώ να βρω Q10? Μου λέει: Έχω ακούσει ότι αυξάνει την ενέργεια. Ναι, είναι η βενζίνη του μυτοχονδρίου για το κύτταρο. Παράγει ενέργεια. Κάνει τον άνθρωπο ζωντανό και να λειτουργεί. Αλλά δεν μπορείς να παίρνεις μόνο μέγα Q10 για να προχωράς, γιατί το κύτταρο δυστυχώς κάνει πολλές αντιδράσεις, θέλει πολλά συστατικά. Ο εγκέφαλος, έχουμε πει, θέλει ωμέγα 3, μην του το δώσεις, μην του δώσεις γλυστρίδα κάθε μέρα, πάρ' του ένα συμπλήρωμα όμως με ωμέγα 3. Ναι. Με παίρνει μια κοπελιά από το Ηράκλειο πρωί-πρωί και μου λέει, πήγα σε ένα γιατρό και μου είπε να πάρω αυτά τα συστατικά, πες μου σε ποια σκευάσματα θα τα βρω. Στο τέλος της είπα, θέλω να μου πεις ποιος είναι ο γιατρός αυτός. Μπράβο του. Ναι. Δηλαδή έχει η κοπελιά πολλά προβλήματα και δεν της μίλησε για πέρα από ένα-δυο φαρμακάκια, της είπε άστα αυτά να δουλεύουν, όμως θέλω να πάρεις φλαβονοειδή, καροτινοειδή, τη βιταμίνη B, τα ωμέγα 3, αυτά, σελήνιο και ξέρω εγώ, αυτά χρειάζεσαι. Και λέω μπράβο. Και αυτό αρχίζει να το βλέπεις και σε άλλους γιατρούς σιγά σιγά, που αρχίζουν να το βιώνουν οι ίδιοι με προβλήματα δικά τους ή κάποιων ασθενών τους, που τα αρχίζουν δεν τους γράφουν, τα προτείνουν, ναι, παιδί μου, φάρμακά τους. Γράψουν, θα γράψουν και το φάρμακό τους. Είναι αλλά όχι σε υπερβολή. Αλλά, δηλαδή, ναι, να μην... όχι μόνο φάρμακο, ας πούμε. Θα προτείνουν και το άλλο, γιατί ξέρουν ότι πρέπει να υποστηρίξεις το νοσοπαιδικό του ανθρώπου, πρέπει να υποστηρίξεις την ψυχολογία του ανθρώπου. Πρέπει να τον ταΐσεις τον άνθρωπο, γιατί δεν... χώμα τρώει. Ναι. Ωραία. Οπότε αν τον τονώσεις, τότε και το φάρμακο θα δουλέψει ακόμα παραπάνω. Λέμε, ας πούμε, κάντε ένα εμβόλιο να προστατευτείτε από τη γρίπη. Γιατί δεν σας λένε, ας πούμε, ότι για να δουλέψει οποιοδήποτε εμβόλιο πρέπει το νοσοπτικό να είναι πάρα πολύ ψηλό, για να μπορεί να αναγνωρίσει τον ιό ότι του βάλεις μέσα και να μπορεί να παράγει πολλά αντισώματα για να τα κρατήσει. Άμα δεν είναι καλό, δεν θα το κάνει. Και μάλιστα μπορείς να αρρωστήσεις κιόλας. Το βλέπουμε κατά κόρον. Ναι. Δηλαδή, εντάξει, καλό είναι το εμβόλιο ή κακό, αυτό το κρίνει ο κόσμος. Από εκεί και πέρα όμως, δώσ' το με σωστό τρόπο. Υπάρχουν όμως και γιατροί που λένε: Ωραία, θα πάρεις πολλές βιταμίνες και μετά από ένα μήνα θα μου έρθεις. Και δεν αρκούμε στο ότι είσαι κρυωμένος, τρέχουν οι μυξούλες, σου πονάει ο λαιμός σου. Α, εντάξει, κάτσε. Και όχι, κάτσε. Γιατί δεν θα κάνω ένα εμβόλιο για να το γράψω στο βιβλιάριό του. Θέλω να κάνει δουλειά. Και για να κάνει δουλειά, ειδικά σε έναν ηλικιωμένο, πρέπει να τον ταΐσεις πρώτα, να ανεβάσεις ένα νοσοπαιδικό για να δουλέψει το εμβόλιο. Αλλιώς δεν δουλεύει. Μάλιστα. Να πάμε σε ένα διάλειμμα, να επιστρέψουμε σε λίγο. Πάμε, ναι. Πάμε. Επιστρέψαμε ξανά στη συχνότητα του ηχό FM 99,8. Συνεχίζουμε την πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση για την Πρόπολη, εδώ με τον Φασουλάκη Άγγελο. Πού είχαμε μείνει? Είχαμε μείνει ότι κάνει πολλά καλά και πάμε να δούμε τι άλλα καλά μπορεί να κάνει η Πρόπολη. Είναι μαγικό το άλλο να το ακούς, άλλο να το ερευνάς και άλλο να μαθαίνεις, ρε παιδί, πώς το καλό μπορεί κάποιο προϊόν να κάνει κάτι.
Βρέθηκε λοιπόν, βρέθηκε, είναι γνωστό ότι και η πρόπολη μπορεί να μειώσει την αρτηριακή πίεση. Ναι. Βέβαια, όχι σε όλους. Γιατί όπως και τα φάρμακα για την πίεση δεν είναι μιας κατηγορίας, το κάθε φάρμακο πιάνει και άλλη κατηγορία, άλλη κατηγορία πίεσης. Ναι. Ωραία. Η πρόπολη λοιπόν έχει πολύ καλή ένδειξη και λέμε πώς το καλαμόρι μπορεί να το κάνει. Και βλέπουμε, ας πούμε, ότι υπάρχει το μονοξίδιο του αζότου, είναι μια ουσία η οποία όταν κυκλοφορεί μέσα στο αίμα χαλαρώνει τις λίες ίνες του αγγείου, οπότε διαστέλλονται και κυκλοφορεί το αίμα. Αν μειωθεί η περιεκτικότητά τους, φύγουν οι μύες, στενεύουν τα αγγεία, οπότε έχουμε πίεση. Ναι. Και πρέπει γι' αυτό και κάποια φάρμακα είναι αγγείο χαλαρωτικά. Χαλαρώνουν τα αγγεία, διωγγώνονται τα αγγεία και πέφτει άμεσα η πίεση. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ένζυμο το οποίο μεταβολίζει αυτή το μονοξίδι του αζότου και η πρόπολη μπορεί και περιορίζει αυτό το ένζυμο. Μάλιστα. Δηλαδή δεν το αφήνει να σε μεγάλο βαθμό, οπότε δεν μπορεί το ένζημα αυτό να επηρεάσει αρνητικά το μονοξίδιο και έτσι έχουμε μια πολύ καλή λειτουργία της αρτηριακής πίεσης με τη λήψη πρόπολης. Και γι' αυτό, ας πούμε, αν κάποιος για οποιοδήποτε θέμα παίρνει ήδη φάρμακο πίεσης, ωραία, και ξεκινήσει να παίρνει πρόπολη γιατί έχω το έντερό μου, γιατί έχω καρκίνο, ξέρω εγώ, ή γιατί έχω κρύωση, εάν θα πέσει πίεση, έτσι κάνει νιάου-νιάου στα κεραμίδια. Δεν θα σταματήσω την πρόπολη επειδή έπεσε η πίεσή μου, αλλά με τον γιατρό μου θα ρυθμίσω τη δόση του αντιπερτασικού μου. Ναι, είναι και το θέμα το ότι με τα χρόνια, όπως είπαμε και εμείς, αυξάνεται και αυτή η δοσολογία. Δηλαδή, από κάποιο διάστημα και μετά, βλέπουμε σε πολλά φάρμακα ή ακόμα και στα παυσίπονα που παίρνουμε, όταν τα παίρνουμε σε μεγάλη συχνότητα, σταματάνε πλέον να έχουν αυτή τη δράση που έχουν και πρέπει να έχουμε παραπάνω ποσότητα από το συγκεκριμένο φάρμακο. Ναι. Φαντάζομαι τώρα ότι χρόνια τώρα που κάνω αυτή τη δουλειά, λέω το εξής, για να το καταλάβει και ο κόσμος καμιά φορά πιο απλά. Γιατί τα κύτταρα, όπως είπαμε για την προηγούμενη εκπομπή, δεν έχουν μάθει να διαχειρίζονται εύκολα χημικές ουσίες, αλλά μπορούν πάρα πολύ καλά να διαχειρίζονται τις φυσικές. Έτσι λοιπόν, πάω σε ένα χωριό, είναι σε ένα καφενείο 5-6 γέρι, αλλού σε μια γειτονιά είναι οι γιαγιάδες. Ρωτήστε λοιπόν τους ηλικιωμένους. Κάθε χρόνο τα φάρμακα που παίρνουν μειώνονται ή αυξάνονται? Ναι. Η απάντηση είναι αυξάνονται. Γιατί ο κακομοίρης ο γέρος δεν είναι καλά, πάει στο γιατρό, πάρε και αυτό. Μετά από λίγο, πάρε και αυτό. Μετά παρουσιάζεται κάτι καινούριο, πάρε και αυτό. Πάει και αυτό να αντιρρυθμίσουμε το άλλο. Ούτως ή άλλως, δεν το λέω, νομίζω το γνωρίζουν όλοι που μας ακούνε και μπορούν να το ρωτήσουν όσοι δεν το γνωρίζουν. Ας ρωτήσουν τους ηλικιωμένους δίπλα και όχι μόνο ηλικιωμένους, γιατί πλέον τα φάρμακα και φωλιοφαρμακεία πιάνει και τους ενήλικες στις μέρες μας. Αν στην πορεία των χρόνων τα σκευάσματα που παίρνουν μειώνονται ή αυξάνονται. Εάν λοιπόν ένα σκεύασμα μας έκανε καλά, θα έπρεπε να το σταματήσουμε κάποια στιγμή. Αλλά αφού δεν μπορούμε να το σταματήσουμε, αλλά παίρνουμε κι άλλο κι άλλο κι άλλο, είτε φταίει το φάρμακο σαν παρενέργεια, είτε ο οργανισμός έχει ζοριστεί με τα φάρμακα, ρωτήστε δεύτερη ερώτηση τους ηλικιωμένους. Η ποιότητα της ζωής σας, χρόνο με το χρόνο, είναι καλύτερη ή χειρότερη? Και αυτή την απάντηση την ξέρουμε. Απάντηση, την ξέρουμε. Αλλά είναι καλά να το συνειδητοποιήσουμε. Γι' αυτό καμιά φορά η πολυφαρμακεία φέρνει και κακή ποιότητα ζωής, γιατί σε αναγκάζει τον οργανισμό να, με την τοξίνη που δέχεται, τα τοξικά συστατικά αυτά, να αντιδράσει παράξενα και να έχουμε κακές παρενέργειες. Να χαλάσουμε τα νεφρά μας, να χαλάσουμε το σηκώτι μας, να χαλάσουμε το pH του εντέρου μας. Αυτό που δεν έχουμε αυτό που δεν έχουμε καταλάβει είναι ότι κάθε φάρμακο έχει την παρενέργειά του. Πρέπει λοιπόν να παίρνουμε και φάρμακα για να αντιμετωπίσουμε τις παρενέργειες των προηγούμενων φαρμάκων. Αυτά λοιπόν και είναι όλα. Αυτά είναι γνωστά. Ναι. Και αυτά είναι γνωστά. Ένας αυτά που δεν είναι γνωστά, ας πούμε, γίνεται ένας μεγάλος χαμός γενικά σε διάφορες μορφές πληροφορίας, τέλος πάντων, όπου τα ψυχιατρικά φάρμακα, τα μισά, τα δύο τρίτα είναι άχρηστα. Ότι πώς να το πω τώρα, δεν ξέρω αν είναι το κομμάτι της ιατρικής φαρμακολογίας, εφευρίσκουν νέες διαγνώσεις, νέες παθήσεις, όπου χρησιμοποιούν νέα εξειδικευμένα φάρμακα, τα οποία απλά διαλύουν τον κόσμο. Δεν έχω δει κανέναν ψυχιατρικό άρρωστο να τον κάνουν καλά, ας πούμε. Απλά μετά από εκεί και πέρα αρχίζουν και τα υπόλοιπα και αρχίζει να καλύπτει ότι το φάρμακο το παίρνω για τους πόνους μου, αλλά αυτό μπλοκάρει τα εγκεφαλικά κύτταρα και μετά από λίγο αρχίζεις να ξεχνάς, δεν διαχειρίζεσαι καλά το μυαλό σου και μετά από λίγο το χάνεις. Μα για τον πόνο μου τώρα να χάσω το μυαλό μου είναι ένα θέμα. Ναι. Για το χάπι της χοληστερίνης που έχουμε πει πολλές φορές, αν μου κάνει σημαντικές παρενέργειες, δες το.
Τώρα, ας πούμε, έναν άνθρωπο στα αγλιά, από τότε που το παίρνει, δεν μπορεί να συρθεί ο άνθρωπος. Έχει κομμάρες και δεν μπορεί να συρθεί. Και η χοληστερίνη του είναι 300, παρόλο που παίρνει το χάπι 3 χρόνια. Άρα κάτι άλλο φταίει. Και δεν φταίει αυτό. Όλα έχουν λύσεις πάντως. Η πρόπολη λοιπόν μπορεί να βοηθήσει, όπως είπαμε εδώ, στην πίεση και χρειάζεται λίγο προσοχή. Αν τυχόν κάποιος ήδη παίρνει χάπια πίεση, ρε παιδί μου, και πάρει και πρόπολη, άμα αρχίζει να πέφτει και να ζαλίζεται, νιάου, μέτρα την πίεσή σου. Αν είναι χαμηλή, άμα δεν μπορείς να συρθείς, και βελτίωσε τη δόση του αντιπερτασικού σου. Ωραία. Πού αλλού βοηθάει η πρόπολη? Έχουμε πει πολλές φορές και από εδώ και από αλλού, όπου κουβεντιάζουμε τέλος πάντων, ότι όταν το ανοσοποιητικό μας πάθει βλάβη, ζημιά, εμφανίζονται αλλεργίες. Το πρώτο σύμπτωμα το ανοσοποιητικό δεν πάει καλά είναι η εμφάνιση αλλεργιών. Και εδώ είναι και το μεγάλο δίλημα. Έχω αλλεργία. Τι πρέπει να πάρω, φάρμακα για τα συμπτώματα της αλλεργίας ή προϊόντα για τη βελτίωση του νοσοποιητικού? Μάλιστα. Ποιο θα είναι το πρόβλημα? Το πρώτο, το δεύτερο. Αφού λοιπόν οι αλλεργίες είναι ένδειξη πειραγμένου νοσοποιητικού, γιατί να το εξηγήσουμε άλλη μια φορά. Η γύρη από ένα λουλούδι που εσένα σε διαλύει και εμένα δεν με πειράζει καθόλου. Γιατί το νοσοποιητικό μου δηλαδή, αφού δεν με πειράζει, πάει να πει ότι η γύρη είναι κακιά. Εσένα πειράζει. Το δικό σου ανοσοποιητικό αντιδρά υπερβολικά σε αυτόν τον παράγοντα που τον εμάσαμε αλλεργιογόνο εμείς. Γιατί το αλλονουά, εάν δεν αντιδρά, δεν σημαίνει ότι είναι χαλασμένο το δικό του. Το δικό σου είναι χαλασμένο. Και αντιδρά υπερβολικά και κάνει σπυράκια, κάνει φαγούρες, κάνει δακρύριες, κάνει χιλιαδιό. Είναι υπερβολική αντίδραση, λανθασμένη, του ανοσοποιητικού σου προς κάποιους παράγοντες. Εάν λοιπόν αρχίζεις να παίρνεις τις κορτιζόνες, τα αντισταμινικά για να ελέγξεις τα συμπτώματα της αλλεργίας, για να περιορίσεις την αλλεργία, υπάρχει άλλος τρόπος. Αν θες, παίρνε τα αυτά ή και να τα σταματήσεις, βελτίωσε το νοσοποιητικό σου. Και υπάρχουν τρόποι. Βελτιώνεις το νοσοποιητικό και σταματάει κάθε μορφή αλλεργίας. Αυτό το βλέπω κατά κόρον τα τελευταία χρόνια, μου συμβαίνει συνέχεια. Χρόνια αλλεργική, με χρόνια κορτιζόνες, άσματα, πράγματα, θάματα, και να σταματήσουν παντελώς να έχουν συμπτώματα. Γιατί έφτιαξαν το νοσοποιητικό τους. Έτσι λοιπόν και η πρόπολη θα βοηθήσει σε οποιαδήποτε μορφή αλλεργίας, αλλά βοηθώντας το νοσοποιητικό. Πίνοντας την πρόπολη και όχι βάζοντας την πρόπολη απάνω στο σημείο που έχω τη φαγούρα μου κτλ. Γιατί σας είπα ότι και σε υγιές δέρμα η πρόπολη σε μεγάλη συμπίκνωση μπορεί να κάνει τη φαγούρα, έγκαυμα κτλ. Αν έχω δερματίτιδα ήδη, θα έχω θέμα. Εάν βάλω όμως καλλυντικό προϊόν που έχει μέσα πρόπολη, τότε είμαστε ακόμα καλύτερα. Αλλά το διάλειμμα πρόπολης δεν μπορώ να το βάλω κατευθείαν πάνω με το ενόπνευμα. Μπορώ να κάνω έγκαυμα. Μάλιστα. Αλλά μπορώ να το χρησιμοποιώ. Και αν χρησιμοποιώ λοιπόν και περάσουν οι αλλεργίες μου, τότε κατάλαβα ότι δεν έχει κορτιζόνη ή αντισταμινικό ή πρόπολη για να σταματήσει την αλλεργία μου, αλλά βελτίωσε την αιτία που την προκάλεσε. Γιατί η φύση τελικά βελτιώνει, στοχεύει στις αιτίες δράσης και όχι στα συμπτώματα των ασθενειών. Ενώ τα φάρμακα στις μέρες μας φτιάχνουμε φάρμακα για να πιάσουμε τα συμπτώματα της αρρώστιας και όχι την αιτία της αρρώστιας, γιατί δεν συμφέρει να πιάσει την αιτία ποτέ. Το θέμα είναι ότι πολλοί, όπως είπες και εσύ, αυτόν τον καιρό έχουμε να κάνουμε με πολλές αλλεργίες. Με ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν γενικότερα να βρίσκονται έξω στη φύση, τους πειράζει η γύρη, τους πειράζει το ένα, τους πειράζει το άλλο. Απλά δεν έχουν μπει στη διαδικασία να σκεφτούν το ότι πρέπει να πάω να κάνω εξετάσεις, να δω, ας πούμε, τι λείπει από τον οργανισμό μου, να βελτιώσω λίγο το ανοσοποιητικό μου που είπες και εσύ. Δεν νομίζω να πηγαίνει σε κάποιο. Οποιαδήποτε μορφή αλλεργίας, όσα χρόνια για να πιάνουμε τον άλλο, αν θα κάνει ένα απλό προγραμματάκι, από τον πρώτο μήνα θα δει βελτίωση, στο εξάμεινο έχουν φύγει τα πάντα από πάνω του. Και οι επόμενοι χρόνοι θα είναι χωρίς αλλεργίες. Γίνεται το θέμα. Το θέμα ποιος θα ψάξει να το κάνει. Εγώ δεν θυμάμαι ποτέ, δεν έχω αλλεργίες. Αυτός όμως που έχει αλλεργίες, λίγο παρακάτω ο οργανισμός του αρχίζει να παρουσιάζει και διαφοροποιημένα κύτταρα που δεν τα τσεκάρει, θα του έρθει και το καρκινάκι παρακάτω. Γιατί πάντα ο καρκίνος εμφανίζεται συνήθως όταν το νοσοποιητικό είναι πεσμένο. Και το άλλο το σημαντικό είναι, θέλω να προσθέσω, σχετικά με τους καρκινοπαθείς που έχουν περάσει το στάδιο, έχουν μειώσει, να το πούμε, τον κίνδυνο για εμφάνιση καρκινικών κυττάρων,
έχουμε δει πολλά περιστατικά, το να μην, να μην πεθαίνει κάποιος από τον καρκίνο και να πεθαίνει επειδή το νοσοποιητικό, να κολλάει ας πούμε ένα μικρόβιο, να κολλάει κάτι και να πεθαίνει από τότε. Πάρα πολύ συχνό φαινόμενο. Ναι, τότε ήταν χαμηλό το νοσοποιητικό. Και ξέρεις τι λέμε μετά, δεν το άντεξε. Η αγωγή του ήταν σκληρή. Μπαίνει άρρωστος μέσα, κάνει νέες σημειοθεραπείες και καίγεται επί τόπου. Και τα έντερά του και τα υγεία του και παντού. Δεν μπορεί να φάει, δεν μπορεί, πεθαίνει σε μια εβδομάδα. Και δεν πέθανε από τον καρκίνο όμως. Ναι. Ωραία. Αυτό το βιώνουν πάρα πολλοί οι καρκινοπαθείς, γιατί συνήθως δεν πεθαίνουμε από τον καρκίνο, πεθαίνουμε από τις παρενέργειες της αγωγής μας που είναι η ανοσοκαταστολή. Ο καλός γιατρός τώρα εδώ θα δώσει την ανοσοκαταστολή του, γιατί και εγώ δεν είμαι εναντίον της σημειοθεραπείας. Φτάνει όμως να έχω τα αντίμετρα μου για να μπορέσω να διορθώσω, να εκμηδενήσω, ναι, τις παρενέργειες, ναι, της σημειοθεραπείας. Και ας πούμε, και χαίρομαι πάρα πολύ, το είπα και πριν δύο εκπομπές, ότι κάποιοι ασθενείς θεραπεύτηκαν πλήρως από καρκίνο που έπρεπε να ήταν πεθαμένοι. Και δεν πεθάνανε, απλά είναι πλήρης ίαση. Εάν λοιπόν συμβαίνει αυτό, συμβαίνει γιατί δουλεύει υπερβολικά πολύ το νοσοποιητικό, το οποίο οι αγωγές, είτε η ακτινοβολία, είτε η χημειοθεραπεία, το καταστρατηγούν, το εκμηδενίζουν. Και πεθαίνω μετά σαν ένας άνθρωπος χωρίς ανοσοποιητικό. Να. Και να ξέρουμε τώρα και περισσότερο, γιατί και αυτό πάλι, είτε το ρωτώ είτε το συνδυάζω με γνώσεις, ότι αυτός που δεν κάνει τις χημειοθεραπείες ή τις ακτινοβολίες, αφού δεν έχει ανοσοποιητικό, είναι η φάση που μπορεί να κάνει τις πολλές μεταστάσεις του. Γιατί το ανοσοποιητικό δεν μπορεί να το τσεκάρει καθόλου το κύτταρο που έχει φύγει, ούτε να το σκοτώσει. Και μετά που επανέρχεται ο άνθρωπος μετά τις χημειοθεραπείες, κάνει τον επανέλεγχο του 3 μήνες, 6 μήνες, να, εστία εδώ, εστία εκεί, εστία παραπέρα. Και ποιος έφταιγε και ποιος το έκανε. Θα σας πω ότι δεν φταίει ο γιατρός, ο κάθε γιατρός, η ιατρική, αυτή είναι η πολιτική μας. Αυτή είναι η πολιτική, αυτά ξέρω, αυτά κάνω, αυτά τηρώ. Εγώ όμως που το έχω το ζωρί, οφείλω να ψαχτώ ακόμα παραπέρα. Και βρίσκω ανθρώπους κατάλληλους και γιατρούς κατάλληλους που μπορούν να μου συστήσουν αυτό και ταυτόχρονα το άλλο. Όπως την κοπελιά μου με πήρε το πρωί. Έχει νομιώματα μεγάλα στη μήτρα, είναι 40 χρονών, δεν θέλει να βγάλει τη μήτρα της, θέλει να τα πολεμήσει. Θα πάρει την αγωγή της, θα πάρει από εδώ, θα πάρει από εκεί. Της είπε: θέλω να παίρνεις αυτά τα συστατικά επιπλέον. Ωραία. Ναι. Αυτός για μένα είναι γιατρός. Ναι. Που προσπαθεί από τη μια να δώσει το φάρμακο το οποίο το δίνουν και όλοι, αλλά αναγνωρίζοντας την κακή ποιότητα ζωής της κοπελιάς στη διατροφή της και ότι ορισμένα συστατικά συντελούν στη μείωση των όγκων των νομιαμάτων τέλος πάντων κτλ. Της τα σύστησε. Ναι. Και λέω: μπράβο. Ωραία. Άρα λοιπόν η γνώση υπάρχει. Κάποιοι άνθρωποι απλά διαχειρίζονται το κομμάτι που αυτοί γνωρίζουν. Το παραπέρα δεν το γνωρίζουν και δεν μπαίνουν στη διαδικασία να το μάθουν και δεν θέλουν κιόλας. Και όταν δεν το ξέρω και δεν θέλω να το μάθω, το κατηγορώ από πάνω. Εγώ είμαι ο γιατρός. Δηλαδή υπάρχουν πολλά θέματα στην νοοτροπία, τη δικιά μας και των επαγγελματιών στον χώρο υγείας. Όπως σε όλους τους χώρους υπάρχουν οι συνεπείς, υπάρχουν και οι, εντάξει, οι απ' έξω. Δεν μπορείς να κατηγορείς κανέναν από αυτούς. Το θέμα είναι εσύ. Τι κάνεις για τον εαυτό σου. Ναι, για τον εαυτό σου. Δηλαδή το πιο εύκολο όταν μου κάτσει εμένα το πρόβλημα είναι να κατηγορήσω τους γιατρούς. Λάθος. Που δεν το βρήκανε, που δεν κάνανε, που δεν περάνανε. Εσύ είναι ποια η ευθύνη η δικιά σου. Εσύ πας. Και αν δεν σου αρέσει, θα πας και παραδίπλα. Και θα πας και παραδίπλα. Και θα πας, άμα θες, πήγαινε ρώτα στον εναλλακτικό και μην το κάνεις. Και μετά κάτσε απ' έξω από τον κόσμο του κάθε γιατρού και ρώτα πόσα χρόνια είσαι εδώ, πώς πάτε έτσι. Ρώτα και στον άλλο τον εναλλακτικό τον από εκεί. Είναι κούταρα ρώτα. Πώς ήταν η... Ναι. Ρωτήστε τους ανθρώπους που είναι στο σαλόνι απ' έξω και κάθε τι προβλήματα είχαν και τι λύσανε. Και οι άλλοι τι είχαν και τι προσθέσανε. Και από εκεί πέρα θα βγάλεις συμπεράσματα, ρε παιδί μου. Και πες στον γιατρό σου μετά, γιατί έχω συναντήσει ανθρώπους που λένε μην παίρνεις αυτά τα συμπληρώματα. Για ποιο λόγο. Ένα λόγο. Μπορεί να είναι τεκμήριος. Για ποιο λόγο ένας γιατρός θα μου πει να μην παίρνει ένας ασθενής πρωτόγαλα. Ένα. Ναι. Να μην πάρει ας πούμε ωμέγα 3. Ένας. Για ποιο λόγο να μην πάρει ωμέγα 3 ένας άνθρωπος. Ένα λόγο. Δεν μπορεί λοιπόν ένας άρρωστος να χειρουργείται κύλι και να του λέει ο γιατρός περπάτα και να πηγαίνει ο άλλος μην τυχόν και περπατήσεις. Εγώ το λέω. Αυτό λοιπόν στοιχίζει ζωές. Αλλά την ευθύνη δεν μπορώ να τη βαρέσω εγώ σε κανέναν επαγγελματία. Στον ίδιο τον άρρωστο που ακούει την πληροφορία, την ξέρει
και δεν την κάνει και μετά επιρρύπτει ευθύνες στο Θεό και στην κοινωνία και όχι στην πάρτη του. Ωραία. Χίλια δυο έχει ακούσει από την εκπομπή, τη δικιά μας έχουν ακουστεί υπερβολικά πάρα πολλά. Ωραία. Όπως και την Πρόπολη σήμερα. Όπως και πολλά άλλα. Όπως και κατάλαβε, ή αυτή θα είναι η μεγάλη επιτυχία στην αλλαγή της νοοτροπίας του κόσμου, ίσως μέσα από την εκπομπή, ότι έχω ένα πρόβλημα, θα πάω στο κλασικό σύστημα, βρήκα τη λύση, είμαι ok. Δεν τη βρήκα, άκουσα ότι υπάρχει και κάτι παράδειπλα. Για να πάω να το δω και αυτό. Και να πω, ξέρεις, ωραία, εγώ θα το δοκιμάσω και θα πάω και στον γιατρό μου και θα του πω, ξέρεις, τόσο καιρό είμαι εδώ και βλέπεις πως πάω. Εγώ τώρα θα το κάνω και το δίπλα και παρακολούθαμε και βλέπεμε. Να. Αν χειροτερεύω, το σταματώ. Αν καλυτερεύω, να το συνεχίζω. Αυτή είναι η σωστή για μένα στάση από τον ασθενή και φυσικά και ο γιατρός οφείλει να γνωρίζει το κάθε σκεύασμα. Μπορεί να μάθει έχοντας τον μπροστά ότι είναι τουλάχιστον πιστοποιημένο και όχι αυτά που κυκλοφορούν χύμα απ' έξω. Ακόμα και από ελληνικές εταιρείες προϊόντα τα οποία είναι βαρύγδουπα ονόματα και δεν πιστοποιούνται από πουθενά. Ούτε που παράγονται, ούτε τίποτα. Μεγάλες εταιρείες φέρνουν μέσα ό,τι φανταστείς. Ωραία. Θέλει προσοχή το εμπόριο. Γενικά το εμπόριο θέλει προσοχή και υπάρχουν οι αρμόδιοι παντού. Ωραία. Πήγα να πάρω κουρκουμά και κανέλα για έναν ασθενή προχθές και μου λέει ο άνθρωπος, του λέω, βρε, θέλω να μου φέρεις σόδα χωρίς γλουτένι και χωρίς τέτοια. Θέλω να μου φέρεις τέτοια. Μου λέει, άσε, μου λέει, δεν υπάρχει. Του λέω, όχι, εγώ βρήκα. Μου λέει, άσε με, γιατί έχω την εντύπωση ότι από εκεί που την πήρες δεν έχουν πιστοποιήσει καθόλου ότι η σόδα δεν είναι η μαγειρική και απλά την βάλανε σε ένα κουτάκι από εκεί παραπέρα. Προχθές μου ήρθε, λέει, όλες να μου πουλήσει πασατέμπους ελληνικούς, ηλιόσπορους ελληνικούς. Και πέρα να τον προμηθευτεί και μου λέει, ελληνικός ηλιόσπορος δεν υπάρχει στο εμπόριο. Υπάρχει Τουρκία, υπάρχει από εδώ, υπάρχει Κίνα, ναι, δες εδώ πέρα τι έχω. Αλλά ελληνικός δεν υπάρχει. Πες μου ποιος είναι να του κάνω μήνυση τώρα. Το θέμα είναι ότι μου είπε, έλα ρε, βάφτισε το ελληνικό. Μου λέει, σιγά, δεν καταλαβαίνει ο κόσμος. Ο άνθρωπος όμως είναι συνεπής και λέει, εγώ δεν το κάνω ποτέ αυτό. Ναι. Ωραία. Έτσι λοιπόν, το κάθε συμπλήρωμα και το κάθε βοτανάκι καλό είναι, αλλά να ξέρω και από πού προέρχεται. Έτσι λοιπόν, ο καθένας θα βρει τη λύση. Εντυπωσιακό είναι ότι κάποιος έχει κονδυλώματα ή έχει έρπη. Πόσο γρήγορα η πρόπολη μπορεί να σκοτώσει τον ιό? Σε 4 με 6 ώρες. Τόσο γρήγορα. Αλλιώς μπορώ να κάνω αγωγές τεράστιες ή να χρησιμοποιήσω την πρόπολη. Είτε τοπικά είτε από το στόμα. Ότι μπορεί να βελτιώσει τις δερματοπάθειες. Γενικά, οτιδήποτε έχει το δέρμα μπορεί να βελτιώσει και την υφή του δέρματος. Με ρωτάει κάποια κοπέλια. Μα πες μου, μου λέει, γιατί λάμπει το δέρμα σου? Λέω, τίποτα, βάζω αλόι με πρόπολη. Μόνο αυτό. Και φαντάσου να το έκανα και συχνά, που λέει ο λόγος. Η πρόπολη είναι ένα τέλειο προϊόν για την φροντίδα του δέρματος. Αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να καταλάβει όλος τι προϊόν θα πάρει πάλι. Τι πρόπολη έχει μέσα. Ναι. Έχει πρόπολη ή τη βαφτίζουν πρόπολη? Γιατί μπορώ να φτιάξω κι εγώ μια κρέμα εδώ και να λέω ότι έχω πρόπολη. Αλλά απλά να το λέω. Να λέω ότι έχω αλόι. Αλλά απλά να το λέω. Ξέρεις, υπάρχει αυτό το χειροποίητο, το εύκολο, είναι μεγαλύτερο κίνδυνο στις μέρες μας. Προκειμένου να κερδίσω χρήματα, λέω ό,τι θέλω και πουλάω στις μέρες μου φύγες για μετεξωτές κορδέλες. Άρα λοιπόν, προσοχή στο τι προϊόν θα χρησιμοποιήσω για να μου δουλέψει κιόλας. Μην βγω αύριο και πω, έλα, έβαλε εγώ, αλλά μου έκανε ζημιά ή γέμισα σπυράκια ή από εδώ ή από εκεί. Μπορεί, ας πούμε, ένα καλό προϊόν με πρόπολη να τελειώσει την ακμή. Γιατί καταστρέφει το σταφυλόκοκο. Το χρυσίζω σταφυλόκοκο, το στρεπτόκοκο, τον πυογόνο. Έχει δύναμη να καταστρέψει τα μικρόβια που προκαλούν την ακμή. Αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Πρέπει να καθαρίζω υπερβολικά καλά το δέρμα μου. Πρέπει να κάνω απολέπιση σωστή. Πρέπει. Δεν θα πάω να βάλω πρόπολη για περιμένω να μου φύγει η ακμή. Και μετά θα ξύνω και τη μούρη μου θα σπώ και τα σπυράκια και θα κάνω μια σπυράκια. Δηλαδή έχω δει τρελά. Κοίταξε, για να κλείσουμε το θέμα, το σημαντικό που θέλω να προσθέσω εγώ είναι ότι, επειδή έχουμε κάθε Παρασκευή, ή μάλλον τις περισσότερες Παρασκευές. Τις περισσότερες. Ναι. Μας έχει συνηθίσει και εκτός από το ότι αντιλαμβανόμαστε ξανά και ξανά ορισμένα πράγματα, είναι μια πάρα πολύ ωραία υπενθύμηση να ψάχνουμε για εναλλακτικούς τρόπους, να ψάχνουμε να διαβάζουμε, να μαθαίνουμε τι μας προσφέρει η φύση μας και επίσης να κάνουμε το τόσο δά κάθε τόσο. Δηλαδή, εγώ προσωπικά το βλέπω από το δικό μου αυτό. Στις συζητήσεις μας τρώω και τα βουλάκια μου, τρώω και τα μπατζαράκια μου, τρώω και τη γλιστρίδα, εντάξει,
Τη γλιστρίδα την έχουμε φαν, αγαπημένη. Πόσο μάλλον όταν μάθαμε πόσο σημαντικά είναι αυτά για τον οργανισμό μας. Και είναι πάρα πολύ όμορφο το να τις έχουμε εδώ και να πληροφορούμαστε κάθε τόσο για όλα αυτά τα προϊόντα που μόνο καλό κάνουν στην υγεία μας. Για φαντάσου τώρα τι έχω κατά νου και τι θέλω να φτιάξω και θέλω και τη βοήθεια του κοινού, αν με ακούει το κοινό. Ναι. Ναι. Αν δεν μπορεί αυτός που ακούει, ας βρει το γείτονά του αν μπορεί. Αναζητώ ένα χώρο, ένα χωράφι, ναι. Μερικά στρέμματα, έλειες, θα τις αναλάβω εγώ να τις φροντίζω. Ναι. Ξέρω να φροντίζω πολύ καλά τις έλειες, σε μισαγγιώσω ό,τι θέλει ο άλλος. Να σου βάλουμε αγγελία. Αλλά να μπορέσουμε μέσα σε αυτό το χώρο, ναι. Βέβαια να ποτίζεται έτσι, μην είναι κανένας άνιδος, ναι, ξέρω ναι. Εγώ. Γιατί είμαι σε ένα χώρο στο κάτω χωριό με το νερό της Μαλάβρας που έρχεται και δεν έρχεται, που φυτεύει και ξεραίνονται και ξαναφυτεύει και ξεραίνονται και άστα να πάνε. Και αναζητώντας εδώ στον κάμπο μας μια περιοχή που μπορούμε να κάνουμε ένα βοτανικό κήπο με βότανα, με ματζούνια, να φυτέψουμε ό,τι χρήσιμο αυτό. Υπάρχει, λουλούδια κτλ. Και ό,τι δέντρο δεν υπάρχει να το φυτέψουμε, που να μπορούμε να κάνουμε. Όχι να εκπαιδεύεται ο κόσμος, να γνωρίζει ο κόσμος. Να γνωρίζει ότι αυτό είναι το φυτό, να το γνωρίζει ότι τότε κόβεται. Αν υπάρχει δυνατότητα να βάλουμε και δίπλα δυο ζωάκια, γιατί δεν ξέρω, πολλές δραστηριότητες ξεκινάνε. Όπως αρχίζω να βλέπω κάποια περιστατικά με ψυχιατρικά προβλήματα, ρε παιδί μου, και νομίζω ότι η επαφή του όντως του ανθρώπου που έχει κάποια κολλήματα με τη φύση έχει έντονη ευεργετική δράση. Ναι. Άρα μπορεί να είναι ένα πολυχώρο στην ουσία. Άρα ναι, για όποιον έχει ένα χωράφι που δεν μπορεί να το φροντίζει ναι. Και είναι ελεϊνό και τρισάθλιο, άμα θέλει να το δει παράδεισο, θα χαρώ να έχουμε μια συνεργασία. Θα είμαστε σίγουροι ότι θα το κάνεις παράδεισο και πόσο μάλλον ναι. Όταν θα είναι έτοιμος για να κάνουμε ένα tour. Θα πηγαίνουμε ναι, ας πούμε, από το Κυπούλι, θα πηγαίνουμε στα βότανα, θα πηγαίνουμε στα ζώα. Το σημαντικό είναι να μην μείνει τίποτα δικό σου. Οτιδήποτε ναι. Μπορείς να μοιράζεσαι με τον κόσμο, νομίζω ότι αυτό φέρνει και την ευτυχία, είναι το ζητούμενο και είναι ο τρόπος να μεταφέρεις τη γνώση. Να τη μεταφέρεις τη γνώση. Δηλαδή είναι σημαντικό να κάτσεις όντως ένα απογευματάκι και να κάνουμε τον περίπατο με ένα καλαθάκι ναι. Μαζέψουμε το αγκουράκι, την ντοματούλα, ξέρω εγώ την γλιστρίδα. Το να μυρωτικό. Κάνουμε μια σαλατούλα, μια παξιμαδιά μέσα που λέει ο λόγος. Και να κάτσουμε όμως να πούμε μια ωραία ιστορία. Εγώ σου έχω μισή ξυλόφρονο, Άγγελε. Ναι, όλα μπορούμε να τα φτιάξουμε και αυτά. Επειδή ξέρω ότι ασχολήθηκε με το ψωμί. Ναι, μπορούμε να φτιάξουμε και εκεί επιτόπινα ξυλόφρονο και να κάνουμε ωραία πράγματα. Τέλεια. Διάθεση να υπάρχει. Διάθεση υπάρχει. Από εκεί πέρα νομίζω ότι όλα γίνονται. Ό,τι θέλει ο καθένας το κάνει. Και από εκεί πέρα, ό,τι δεν μπορεί να κάνει μοναχός, το κάνει με παρέα. Νομίζω ότι η συνεργασία φέρνει τα μεγάλα αποτελέσματα. Και ότι μοναχός σου μπορείς να πας γρήγορα, αλλά με παρέα μπορείς να πας μακριά. Mm. Άρα λοιπόν, οποιοδήποτε έχει τέτοιο όνειρο μπροστά του, ή οποιοδήποτε έχει οπουδήποτε να βοηθήσει, ή το γειτονά του έχει ένα χωράφι, ή το παππού σε πόθανη δεν μπορεί να το φροντίζουν τα κοπέλια του, θα χαρώ πάρα πολύ να αποκτήσουμε μια επίσημη συνεργασία. Εγώ με τα χαρτιά, ό,τι χρειάζονται. Εγώ σου έχω και όνομα βέβαια. Αγγελικό Κυπούλι. Ναι, δεν θα είναι τέλειο. Λοιπόν. Ωραία, ωραία. Καλή συνέχεια σου εύχομαι, να ευχαριστήσουμε. Να είσαι καλά, να ευχαριστήσουμε τον κόσμο που μας κάνει παρέα και μας ακούει και είναι μια δύσκολη ώρα που άλλοι σχολάνε, άλλοι θέλουν να κοιμηθούν, άλλοι να φάνε και έχουν το ραδιόφωνο και ακούνε εμάς, είχαμε και χαχανίζουμε και να ευχηθούμε υγεία στον κόσμο υγεία. Και υγεία δεν είναι κάτι που εύχεσαι, είναι κάτι που κάνεις, που δημιουργείς εσύ με πράξεις και όχι με λόγια και αποσκοπούμε σε αυτό. Με πράξεις πλέον οι άνθρωποι από κάτω να βελτιώσουν την υγεία τους, ό,τι μπορούμε να συνδράμουμε και θα τα πούμε την παραπάνω εβδομάδα γιατί τώρα θα πάω ένα μεγάλο ταξιδάκι γύρω γύρω, θα λείπω μία εβδομάδα. Θα τα πούμε λοιπόν τέλος του μήνα ξανά. Εντάξει. Θα σε περιμένουμε με αγωνία. Ναι, είπαμε καλά. Ότι μας έρχεται η διάθεση, οπότε έρχεσαι ναι. Και φαίνεται αυτό. Καλή συνέχεια και καλό ταξίδι, καλή επιστροφή, καλά να περάσεις και τα λέμε σε... Κάμποσες μέρες. Κάμποσες μέρες, ναι. Πάμε σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο για το κλείσιμο της εκπομπής μας.